Να πάμε στο επόμενο μας θέμα, κυρίες και κύριοι. Ένας ξεχασμένος λογαριασμός ηλεκτρικού ρεύματος που υπολογίζεται γύρω στο 1 δισεκατομμύριο ευρώ. Ένας ξεχασμένος λογαριασμός ηλεκτρικού ρεύματος, τον οποίο οφείλει ουσιαστικά η Τουρκία στην Αρχή Ηλεκτρισμού Κύπρου. Είναι το δωρεάν ηλεκτρικό ρεύμα που οι ραγιάδες της Κυπριακής Δημοκρατίας παρήχαν όλα αυτά τα χρόνια χωρίς αντίτιμο στους Τούρκους κατακτητές για να ηλεκτροδοτούνται οι κατεχόμενες υπό του Ατήλα περιοχές. Είναι ο Χρήστος ο Τουφεξή στην τηλεφωνική μας γραμμή. Κύριε Τουφεξή, καλή σας μέρα. Καλημέρα, καλή Ράζα. Έχετε αρθρογραφήσει επ' αυτού, έχει δημοσιευτεί και στον ξένο τύπο και δηλώσεις και άρθρα για το θέμα αυτό της οφειλής των Τούρκων προς την αρχή ηλεκτρισμού. Εσείς υπολογίζετε ότι φτάνει το 1 δισεκατομμύριο ευρώ, άλλοι κάνουν άλλους μικρότερους υπολογισμούς. Ήδη οι Τούρκοι μας γράφουν στα παλαιότερα των υποδημάτων τους, έτσι δεν είναι? Δηλαδή, όπως θα ήταν αναμενόμενο, παρόλο που γνωρίζουν για αυτόν τον λογαριασμό, όπως τους συμφέρει το παρουσιάζουν. Η απόφαση μου να γράψω αυτό το άρθρο, που το θέμα βασικά είναι γνωστό στις αρχές, ήταν μετά την απόφαση να πωλήσει χρυσόν η Κύπρος. Νομίζω δεν πρέπει να έχει κανέναν Έλληνα Κύπριον ο οποίος με πόνο ψυχής άκουσε αυτή την κατάντια μας. Οπότε λέω υπάρχει ένας άλλος τρόπος. Γι' αυτό είναι και το θέμα του άρθρου, ξεχασμένος λογαριασμός. Και επειδή συνεχίζεται μέχρι σήμερα συνεχίζουμε να παρέχουμε δωρεά ηλεκτρισμό στην Λουρουτσίνα, στο Πέργαμος και την Πύλα, το μειχτό χωριό Πύλα. Τρία γνωστά χωριά τα οποία ξέρουμε όλοι τι σημαίνουν, κέντρων λαθρεμπορίου και όλα τα αγνωστά. Η κατανάλωση αρθριστικά ανέρχεται στα 369 εκατομμύρια. Αλλά δεν περιλαμβάνει κανέναν τόκο. Το ποσό αυτό αντιστοιχεί καθαρά με το καύσιμο το οποίο έχει χρησιμοποιήσει η αρχή ηλεκτρισμού για να παράξει αυτή την ενέργεια. Είναι το ελάχιστο δηλαδή ποσό που μπορούσε να χρεωθεί. Δεν περιέχει κανένα άλλο κόστος όπως πληρώνουν όλοι οι άλλοι, συμπεριλαμβανομένων και των βάσεων, όπου πληρώνουν τη μέγιστη ισχύ αυτό που απασχολεί πολλά τη βιομηχανία μας, το λεγόμενο maximum demand. Οι Τούρκοι χρόνιζαν καθαρά με την τιμή της ενέργειας που αντιστοιχεί με το καύσιμο, έτσι για να καταλάβουμε το ποσό τι αντιπροσωπεύει. Εμένα η πρόταση μου ήταν από το 1964 μέχρι το 2012 τα 269 εκατομμύρια δεν μπορεί να αποτελέσουν το οφειλόμενο ποσό. Πρέπει να επιβληθεί οπωσδήποτε τόκος. Υπάρχει εγκύκλιος του Υπουργείου Οικονομικών που μιλά για επιβολή τόκου υπερημερίας και το καθορίζει κάθε χρόνο. Πήρα το 5% που ήταν το πρόσφατο και λέω, εάν κάτσει τώρα η ΑΕΚ μαζί με το Υπουργείο Οικονομικών, θα βγάλουν έναν ποσό που πιστεύω θα είναι μεγαλύτερο. Επίσης δεν περιλαμβάνει το ΦΠΑ. Γιατί να μην χρεωθούν ΦΠΑ όπως πληρώνουν όλοι? Και οι εισηγήσεις που καταλήγω, Λάζαρε, οι προτάσεις μου είναι αυτές οι τρεις περιοχές δεν μπορεί να τις πληρώνουμε εσύ και εγώ και όλοι μας. Κάθε στιγμή αυτοί έχουν σταθμούς που μπορεί να ικανοποιήσουν τις ανάγκες τους. Οι λόγοι είναι διάφοροι. Ας μην αναλώσουμε τον χρόνο μας να το εξετάσουμε τώρα. Είτε δεν μπορούν, λέει, τεχνικά, είτε δεν θέλουν, είτε. Είτε μας βρήκαν αυτό που είμαστε πάντα, ραγιάδες, και μας καβαλικεύουν, έτσι δεν ακριβώς είναι? Ακριβώς. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται όταν χρειάστηκε με απόφαση της κυβέρνησης Χριστόφιας να αγοράσουν ρεύμα από τα κατεχόμενα, ας πούμε, να μην να τα πληρώνουμε και ταυτόχρονα, δηλαδή ακουλάζεται αλληλογική. Εμείς να αγοράζουμε από τα κατεχόμενα και ακριβοπληρώνοντας το, και ταυτόχρονα από αυτό που αγοράζαμε να το δίνουμε πίσω δωρεάν σε αυτές τις τρεις περιοχές. Αυτό είναι κάτι, δηλαδή πραγματικά... Μόνο σε αυτή την νήσο των Αγίων, σε εισαγωγικά, συμβαίνουν
τόσα τρελά. Μην δε στην τηλεφωνική σας γραμμή. Ανδρέας, είμαι ο Αγγελίδης στην άλλη τηλεφωνική γραμμή. Κύριε Αγγελίδη, καλή σας μέρα. Καλημέρα, αγαπητέ Λάζαρε. Καλημέρα και στον κύριο του Φεξίδου, συνομιλητή σας. Γνωρίζετε από κοντά αυτή την, εξευτελιστικά απελπιστική ιστορία. Είχα την ευκαιρία να διαβάσω το άρθρο και να συνομιλήσω μαζί με τον συγγραφέα του άρθρου και συνομιλητή σας τώρα, για να προσπαθήσω να τονώσω την δική του την αγωνιστική διάθεση να παρουσιάσει μια κατάσταση η οποία καταδεικνύει το πόσο έχουμε αρνηθεί την πραγματική διεκδίκηση σε όλα τα επίπεδα έναντι του υπευθύνου για την όλη κατάσταση της εισβολής, κατοχής, διαίρεσης και του παράνομου επικισμού που είναι η Τουρκία. Είναι αδιανόητο μια χώρα η οποία έχει υποστεί τόσες συνέπειες από την τουρκική εισβολή που διαρκούν για 39 και πλέον τώρα χρόνια. Νομίζω είναι αδιανόητο, όπως είπα, να αδιαφορεί για αυτό το μέρος που η Τουρκία ευθύνεται, διότι ως κατέχουσα έδαφος άλλης χώρας είναι υπεύθυνη για ό,τι συμβαίνει στην περιοχή αυτή. Και την παραβίαση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, αλλά βεβαίως και όλες τις άλλες τις υποχρεώσεις που έχει έναντι εκείνων που διασφαλίζουν την επιβίωση όσων βρίσκονται στην υποκατοχή περιοχή. Αγαπητέ Λάζαρε, η εποχή που ενεργούσαμε κατά τρόπον έτσι χωρίς διάθεση και αντοχή για πραγματική διεκδίκηση πρέπει να σταματήσει. Είδαμε την υποχωρητικότητα που μας έχει φέρει. Είδαμε την σωρία των λαθών της ηγεσίας μας που μας έχει οδηγήσει, από που ξεκινήσαμε και που φτάσαμε. Η Τουρκία παραμένει αμετακίνητη σε ένα σαφή χάρτη οδικών που αποβλέπει στο να επικυριαρχήσει σε ολόκληρη την Κυπριακή Δημοκρατία και κατ' επέκταση στο φυσικό. Σωστά τα λέτε, αλλά κύριε Αγγελίδη, ούτε ο Χρήστος ο Τουβεξής, ούτε ο κύριος Αγγελίδης, ούτε ο κάθε ένας ιδιώτης μπορεί να κινητοποιήσει μηχανισμούς για την διεκδίκηση αυτών των οφειλωμένων από την Τουρκία κατακτητή, εάν οι εκάστοτε κυβερνώντες εδώ απλώς την βγάζουν με δείπνα είτε στις 29 είτε στις 30 Μαΐου. Επιτρέψτε μας να υπενθυμίσουμε, και δεν αναφερόμαστε μόνο στον Ιν, αναφερόμαστε και στον Ντέος και στον πρώην Ντέος κλπ. Έχετε απόλυτο δίκιο. Γι' αυτό και η αυτοοργάνωση του απλού πολίτη σε μια δυναμική που να επιβάλλει πράγματι τον ρόλο του κυρίαρχου λαού είναι απαραίτητη. Έχουμε φτάσει σε σημεία ανυποληψίας σε σχέση προς την τακτική, στρατηγική και τις διεκδικήσεις της πολιτικής μας ηγεσίας, που δεν αφήνει περιθώρια πλέον στον απλό πολίτη να περιμένει τι θα μας επιφέρει η ξένη μεθόδευση που είναι οργανωμένη εδώ και καιρό, ώστε να μην αποτύχει αυτή τη φορά όπως απέτυχε λόγω της λαϊκής αντίδρασης και πάλι με το σχέδιο ΝΑΝ. Γι' αυτό τέτοια άρθρα όπως του κυρίου Τουβεξή οδηγούν στο να δημιουργήσουν τουλάχιστον από πλευράς του απλού πολίτη την ενεργόν διάθεση για να προβάλλει προς την ηγεσία του ότι χρειάζεται επιτέλους να αποβάλει την ιτοπάθεια και να ενεργήσει κατά τρόπον έτσι επίσημων και διεκδικητικών. Παράδειγμα, να μην ανάψει φώτα ο κύριος Αναστασιάδης να φροντίσει να είναι το δείπνο με μόνο κεριά. Και είναι δυνατόν να γίνει τούτο, και αν δεν μπορεί να γίνει από απόψεως ηγεσίας, ας γίνει από απόψεως συνδικαλιστών που εκπροσωπούν την αρχή που παρέχει το ρεύμα. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Αγγελίδη. Να είστε καλά. Κύριε, ο κύριος Αγγελίδης. Περιμένετε, κύριε Αγγελίδη, λίγο. Ναι. Λάζαρε, ο στόχος των Τούρκων είναι να θέσουν το θέμα της ανίσπρακτης κατανάλωσης στο τραπέζι των συνομιλιών. Και καταλαβαίνουμε από τις δηλώσεις και του ίδιου του Έρογλου που ενοχλήθηκε και ο ίδιος, δηλαδή πήγε μέχρι τα αυτιά του αυτό το άρθρο. Και ο Υπουργός Οικονομικών των Κατεχομένων, οι θέσεις τους ήταν εντελώς δηλαδή απαξιωτικές. Τους δίναμε νερό, λέει, τόσο καιρό, οπότε άρα θα πάμε μπάτσι. Δηλαδή
βασικά τι μας λένε, δηλαδή κοροϊδίες, το νερό που το βρήκαν από το Συριανό χώρο, οι διατρήσεις του τμήματος υδάτων, πληρώναμε την κατανάλωση και ερχόταν εδώ. Δηλαδή απλώς επειδή δεν κλείσαν τη στρόφη καν. Το επόμενο που λένε είναι ότι, και αυτό που θέλαμε την παρέμβαση του κ. Αγγελίδη, είναι, λέει, βάσει των συνθηκών εγκαθίδρυσης, οι Τούρκοι δικαιούν το 30% λέει, σε σταθμούς παραγωγής. Πάλι, δηλαδή, μα αυτά δεν τα κατάργησαν με την ένοπλη πραξικοπηματική τουρκανταρσία του 1963-64 που σκόπευαν στην διάλυση της Κυπριακής Δημοκρατίας και την διχοτόμηση της Κύπρου. Αυτό το αποφάσισαν τα Ηνωμένα Έθνη από το 1964. Νομίζω ο κύριος Αγγελίδης να μας πει. Σας ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Τουφεξή, σας ευχαριστούμε πολύ. Μάλιστα. Καλή σας μέρα. Χριστός Τουφεξής, εκ των συμπολεμιστών του 286 μηχανοκίνητου τάγματος πεζικού του 1974 εκεί στις αχτές της εισβολής την επόμενη μέρα.